Τύρα, τύρα. Κόβε, δεν το βλέπεις. Κόβει και... Σάμπους για τσαρόκια, το πάμε το τομάτι. Θα κάνεις και ένα προκοπή. Γρήγορα σταματάει. Για να πάρεις και ένα δάχτυλο τώρα. Τώρα μ' άρεσε η τυραννή. Και έτσι θα λες εσύ. Θα έχεις κανένα. Ας παραλίγο όμως, κάρβας με ο κάρβας. Να, τα γόματα του. Μπράβο, τώρα είναι. Αυτή είναι η δουλειά, έμαση. Τα δυο και Τι τώρα, κατά. Πώς φαίνεται. Να σου πω τι όμως. Θα πιαστούν τα κουράρια τσακ. Πώς φαίνεται που έχει ιδέα που κατέχει με αυτά τα πράγματα, άμα θες. Τι άγια, τώρα. το σκύραρος έκανε ζημιές. Είναι μαθημένος από τ' άλλα. Ναι. Πήρα το φουσκώνουμε, άμα το φουσκώνεις πάλι ξεκάρουνε. Σαν τα κατσικούδια είναι εκεί ένα τ' άλλα. Άρα τι είναι Βασίλη. Τι μεγάλη μάρκα είσαι. Είναι έκδερα. Τα χαρτάχα. Έχεις γδάρα να γίνει εσύ. Αγανάξεις ο βιναρδέρ μου. Σιλουτάκορα. Μια φορά ή 4. Ίσα έκδερα να μην σκότωνα με άλλο ξανά γνάρας μου. Δεν βουλάβεις, Ναι ρε, εμείς δεν σταματούσαμε. Άμα δεν βράδυες δεν σταματούσαμε. Μα 10 δεν κουμπούσαμε, έπρεπε να χτυπήσουμε. Από εδώ πέρασαν πέρα ρε το τράνι. Μια φορά ήταν αρχές Σεπτεμβρίου. Τότε που ξεκινάει το κυνήγμα του πουλάση, βγαίνει ένα βιτό, το ποτάμι μια τσφυγιά, του καθαρίζουν, του κρυμάει πάνω σε ένα δέντρο, του σίγουν και καλά να μην του πάει λίγο. Όταν πήγα να το πάρω σε ματοχοπούσι του κρέας, όλες οι μύγες ήταν γύρω-γύρω για να το φτύσουν. Αλλά δεν μπορούσαν να το γύρω-γύρω, όλο ήταν φτυμένο, αλλά δεν μπορούσαν να βγουν μέσα. Όχι ρε, τώρα. Τώρα κρατάει το τέτοιο. Ανέστης, δεν άκουσες τι είπε. Για πες του Ανέστη. Ανέστη, για πες του να. Κάει το δέρμα γιατί μετά τραβάς τα άντερα θα φύγει το φρόνι. Όλα έχουν το σκοπό τους. Πώς κρατάει το πατηλόνι στο λουλί του πατηλόνι. Έτσι είναι γι' αυτό. Κουτού που θα ρέχει, είδες. Κουτού που θα ρέχει. Κάτι κάρα. Κάτι, να, Ναι, τι λέει ο Βασιλάρας. Και λίγο που να το πάρω. Τύρανος και τους. Ήθελα και σε αγαπούσα και δεν κάθομαι καλά. Τύρανοι μας παίρνεις όλοι. Καλημερούδια. Σου πάρει το λακείο. Σουφουά. Στρατιωτικές φυλακές Καβάλα. Με την Κούβα. Τώρα θα αρχίσει κλάσσα. Κάθισαν, φάγαν, ήπιαν. Κατά η ώρα 12 με 1 φύγανε. Δεν πήραν ούτε 1 κιλό κρέας. Τα απόγευμα σηκωθήκαν, ήρθαν πάλι. Πάλι 2. Λέει Βασίλη, δεν περίσσεψαν τίποτα να φάνε. Όλα τα φάγανε. Ο Σόντος γιατί έσφαξε ένα γουρούνι, είπε αυτό θα το φάμε όλο. Και το φάγανε. Και τι έκανε λες. Αυτά τα πόδια τα μάζεψε σε ένα τσουβάλι, πατέρας και γιος και τα πήραν και πήγαν. Δεν πήραν ούτε 1 κιλό κρέας. Καλά ρε. Αυτά τα πόδια γιώτα Εγώ τι γίνεται δεν ξέρω. Εγώ την ανθρωπιά ξέρω που δεν μπορούσα να πάρω 1 κιλό κρέας. Πώς θα πήρουν, να πήρουν τα πόδια Τι να τα αφήσαμε για το πατησά τα σκυλιά, δεν πρόλαβα να περάσουν, θα τα παίρνανε. Θα τα παίρνανε, αλλά δεν πρόλαβα να Σιάσμα το κρεμάσμα αυτό. Πράγμα σε λέει, σταμάτα να Δεν το πω. Ξέφυγμα. Τι βλάτη κάνας, πήραμε 20%. Κρυμασμένο. Ναι, γι' αυτό να το κρεμάσουμε. Δεν καλά θα ρεσάει εκεί. Κάτσε να ανάψουμε ένα τσιγάρο και μετά δεν χωρίς τσιγάρο και μετά τι γίνεται. Τα μαντέψαμε. Τα πόσκα τα βγάζεις μέσα, τα αφήνεις. Εγώ τα πιάνω και τραβάω όλα μαζί.
σήκωσε τα κόμμα. Κόμμα θέλει. Κι άλλο θέλει. Άσου την το άστο που πήγε τώρα. Κάτσε πάμε το τομάρι. Δεν βγάζει. Τρελό. Ναι, για να κάνει τις μέγες, στο καρτέ. Κονόπια στο καρτέ. Μαύρο πιο γεμάτο. Το 90 δεν έχει. Το μαύρο ήταν αυτό. Πάρα πολύ σύντομα. Εσύ λοιπόν πάει τώρα και πάλι κεφάλι σε μια σοκούλα. Τα κεφάλια. Πού είσαι ρε, πάτε ρε, τι κάνει.